Φίλιππε, σε μένα μιλάς. Τον περίμενα. Όλη η φασαρία θα ξεσπάσει απόψε. Έφτασε ο κόμπος στο χτένι. Αν αυτό είναι προειδοποίηση, σε ευχαριστώ. Κι αν είναι προσφορά. Το αν είναι παιχνίδι για τους λόγιους. Αν οι άγγελοι μπορούσαν να καθίσουν στο κεφάλι μιας καρφίτσας. Κι αν γινόμουν εγώ βασιλιάς. Σειρά σου να δώσεις πάσα, Τζεφ. Όλες οι κτήσεις Αγγλίας στη Γαλλία. Από την Νορμανδία μέχρι τα Ισπανικά σύνορα. Μόλις γίνω βασιλιάς. Όλα αυτά. Και τι πρέπει να κάνω που να αξίζει όλα αυτά? Μέχρι το πρωί μπορεί να είμαι ο εκλεκτός ιός. Το στέμμα μπορεί να είναι δικό μου. Αλλά τότε, μόλις η εύνοια του Ερίκου πέσει σε μένα, θα έχουμε πόλεμο. Έχουμε τόσους πολέμους. Ποιος από όλους είναι αυτός? Αυτός που θα τον κάνουν ο Ριχάρδος, ο Ιωάννης και η Ελεονόρα. Πρέπει να πολεμήσω για να κρατήσω αυτά που θα μου δώσει ο Ερίκος πάνω στο θυμό του. Ναι, ναι. Γι' αυτό σε χρειάζομαι, Φίλιππε. Θα πολεμήσεις μαζί μου εναντίον τους? Εναντίον όλων τους? Μην μου πεις ότι είναι επικίνδυνο. Δεν θα σου δίνω τη μισή Γαλλία για να κάνεις έναν εύκολο πόλεμο. Δεν θα ήθελα να σε έχω εχθρό μου. Σύμμαχοι, λοιπόν. Είμαστε γεννημένοι για σύμμαχοι. Θα έπρεπε να πω κάτι βαρύγδουπο αυτή τη στιγμή, αλλά δεν έχω ώρα. Πρέπει να προφτάσω στον πατέρα ότι ο Ιωάννης είναι προδότης. Μετά δεν ξέρω τι θα δω. Δώστε μου ένα μακέρι να τους εστιάσω. Σκάσε, Ιωάννη, σκάσε, θα τα χαλάσεις όλα. Ένα σπαθί, ένα κυροπήγιο. Παπανέ, αν είσαι εσύ πρίγκιπας, τότε τι να πουν οι πίθηκοι της Αφρικής? Σέσωσα. Δεν θα πήγαινα εγώ στον πατέρα. Ο Φίλιππος θα πήγαινε. Θα πήγαινε στον Ερίκο και θα σε πρόδεινε. Κοίτα, είναι γραμμένο στο πρόσωπό του. Φαίνεται πως ζεις αλήθεια. Θα με πάρει ο διάολος. Δεν ξέρω πια ποιοι είναι οι φίλοι μου. Φίλιππε! Επιτρέπετε. Μα γι' αυτό υπάρχουν οι κουρτίνες. Έλα, Ιωάννη, πίσω από τις κουρτίνες. Κρατάτε πάλι κρατάτε. Με φώναξε κανείς? Άκουσα το όνομά μου. Εγώ σε φώναξα. Ο Ριχάρδος. Γεια σου, Ριχάρδο. Ετοιμάζεσαι να κοιμηθείς. Τα λέμε το πρωί. Έλα μέσα, έλα μέσα. Με έστειλε η μητέρα. Δεν πειράζει. Έλα. Οι αλχημιστές μας κατά τύχη βρήκαν τον τρόπο να βράζουν το κρασί της Βουργονδίας. Γίνεται ατμός και μετά όταν κρυώσει το λέμε μπράντι. Είμαι εχμάλωτος του Ερίκου. Είπες ότι θα πολεμήσεις και ο Ερίκος εκνευαμπάρωσε. Το βρίσκεις χαριτωμένο? Όχι. Τότε γιατί αυτό το χαριτωμένο χαμόγελο? Σκεφτόμουν, δεν ξέρω γιατί, την τελευταία φορά που ήσουν στο Παρίσι. Είναι δυνατόν να έχουν περάσει 2 χρόνια? Είναι. Χρειάζομαι στρατό, Φίλιππε. Πιες λίγο μπράντι, θα σε ζεστάνει. Χρειάζομαι στρατό. Γέρασα. Σου φαίνομαι γερασμένος. Ήταν φοβερά αυτά τα 2 χρόνια. Μάθαινα πως να είμαι βασιλιάς. Απάντησε μου, ναι ή όχι? Θα σου απαντήσω όταν θα σου απαντήσω. Βλέπεις, έχω αλλάξει. Δεν είμαι το αγόρι που του μάθαινες να κυνηγάει εδώ και 2 χρόνια. Θυμάσαι, κυνηγούσα με αγρίο γούρουνα. Εσύ μπροστά, εγώ να σκοντάφτω πίσω σου. Από το χάραμα στο βράδυ. Θα τα πούμε άλλη φορά. Μη φεύγεις, μη φεύγεις. Λέγε, θα με βοηθήσεις? Μα κάτσε να το συζητήσουμε. Δεν μου γράψες ποτέ. Δεν γράφω σε κανέναν. Γιατί να σε κάνω βασιλιά της Αγγλίας? Δεν είναι καλύτερα να έχω για αντίπαλό μου τον ηλίθιο Ιωάννη ή το δαίμονα τον Τζέφρι? Θα είχαμε διαφορές. Ακόμα και τώρα έχουμε. Καληνύχτα. Είσαι ακόμα παιδάκι. Κατά κάποιο τρόπο. Ποιον από όλους εννοείς εσύ? Δεν με ρώτησες τι έχω να σου προσφέρω. Θα μου το πεις. Σου δίνω το Βέξιν. Τι άλλο? Όλη τη Βρετάνη. Μα είναι του Τζέφρι. Τι σημασία έχει? Για τον Τζέφρι μπορεί να έχει. Τι άλλο? Τίποτα. Τόσο αξίζει η βοήθειά σου. Και για αντάλλαγμα τι ζητάς? 2.000 πεζούς. Και τι άλλο? Υπηκό 500 υπότες. Και τι άλλο? Όπλα και πολιορκητικές μηχανές. Και τι άλλο? Δεν σου γράψα γιατί νόμιζα ότι δεν θα απαντήσεις. Φίλιππε! Μην πας. Πάψε. Γρήγορα. Πίσω από τις κουρτίνες. Φίλιππε, αγόρι μου! Ποιος είναι? Εγώ. Μήπως είναι αργά? Σε περίμενα. Σοβαρά. Βλέπεις? 2 ποτήρια. Έλπιζα πως θα αρχώσουν. Δεν μπορούμε να εγκαταλείψουμε τις διαπραγματεύσεις εκεί που μείνανε. Έχω δει πιο βασιλικό δωμάτιο από αυτό. Το κακόμοιρο κάστρο της Συνών δεν είναι φτιαγμένο για να φιλοξενεί τόσους πολλούς βασιλιάδες. Ψάχνω να βρω τον πατέρα σου σε σένα. Δεν θα τον βρεις. Μου λείπει. Σε
Επισκέφτηκαν ο Ριχάρδος ή η Βασίλισσα. Τι σημασία έχει. Αν δεν το κάναν κιόλας, θα το κάνουν. Θέλω να φτάσουμε σε μια συμφωνία. Πριν δεν σου πρόσφερα αρκετά. Ναι, πραγματικά. Το τίποτα δεν είναι αρκετό. Λυπάμαι που δεν με συμπαθείς περισσότερο, αγόρι μου. Ο πατέρας σου έλεγε πάντα αγάπα αυτούς που είναι πιο δυνατοί από σένα. Γι' αυτό αγαπούσε τους πάντες. Θα σου προσφέρουν του κόσμου τις επαρχίες για να με πολεμήσεις. Φοβερό, φοβερό. Σε συμβουλεύω να μαζέψεις τα παιδιά σου. Ήρθα να σου προσφέρω ειρήνη. Την ειρήνη σου τη γράφω. Ο πατέρας σου θα κλαίγει από χαρά. Κλαψιάρης άνθρωπος. Αν με πολεμήσεις θα χάσεις. Δεν θα χάσω, Ερίκο. Έχω καιρό. Για κοιτάξου στον καθρέφτη. Έχεις τεράστια στιβαρά μπράτσα. Μπορείς να με κάνεις κομμάτια. Αλλά με κάθε χρόνο που περνάει γίνονται όλο και πιο βαριά. Η άμμος λιγοστεύει στην κλεψίδρα. Δεν βιάζομαι, Ερίκο. Έχω καιρό. Και αν σε προφτάσω, αν πω ότι η Αγγλία και η Γαλλία έχουν πόλεμο, τότε η Γαλλία θα παραδοθεί. Δεν χρειάζεται να πολεμήσω για να νικήσω. Πάρε ό,τι θέλεις. Όποια επαρχία θέλεις. Όλα. Δεν θα είναι δικά σου για πολύ. ήθελα να ξέρω τι είδους κουράγιο έχεις. Μα είναι σαν την Βαλήρια. Μια έρχεται, μια φεύγει. Τι δεν θα έδινα να σε έβλεπα να τα βάζεις με την Ελεονόρα. Θέλεις ακόμα λίγο μπράντι. Το ξέρεις το μπράντι. Το μπράντι το φτιάχνουμε στην Ιρλανδία τον καιρό του Νόε. Λοιπόν, δύσκολη καιρή για τον Ερίκο. Φαντάζομαι θα πεις ναι στο Ριχάρδο, έτσι δεν είναι? Όπλα, στρατιώτες, ό,τι σου ζητήσει. Θα ήταν πολύ κουτό από μέρους μου αν έλεγα όχι. Και θα του τα πάρεις πίσω όλα πριν αρχίσει η μάχη. Αυτό δεν θα έκανες και εσύ στη θέση μου. Γιατί να πολεμήσεις εσύ με τον Ερίκο όταν μπορούν να το κάνουν για σένα τα ίδια τα παιδιά του? Ακριβώς. Θα πας μπροστά, αγόρι μου. Σκέφτεσαι πάρα πολύ ωραία. Ευχαριστώ, κυριέ μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Μα φεύγεις? Ναι. Μα δεν συμφωνήσαμε τίποτα. Θα ανοίξουμε τα χριστουγεννιάτικα δώρα αύριο το μεσημέρι. Ως τότε. Δεν τελειώσαμε. Τελειώσαμε. Και πολύ ικανοποιητικά μάλιστα. Δηλαδή, τι σε ικανοποίησε? Που κέρδισα, δεν το πρόσεξες? Δεν κέρδισες τίποτα. Γιατί άνθρωπος είσαι και πώς σκέφτεσαι? Έμαθα τα σχέδιά σου. Μου ανέπτυξες τη στρατηγική σου. Ξέρω τι ακριβώς θα κάνεις και τι δεν θα κάνεις. Και εγώ δεν σου είπα τίποτα. Για τα γιάρικα μου μάτια, αγόρι μου, αυτό είναι νίκη. Ύπνο ελαφρύ. Μια φορά όταν ήμουν μικρός, είδα κάτι στρατιώτες που πιάσανε ένα γουρούνι. Το δέσανε και το πετάξανε στη φωτιά ζωντανό. Και αυτό στρίγγλιζε και γρίλιζε και κλωτσούσε και χτυπιόταν. Έτσι θα σε δω και σένα να κάνεις. Λοιπόν, κι εγώ νόμιζα ότι είσαι άνθρωπος που δεν εξάπτησε. Τον κατάστρεψες τον πατέρα μου. Εσύ ήσουν πάντα ο καλύτερος. Τον καταπίεζες. Πήγες με τη γυναίκα του, τον τζάκισες σε όλους τους πολέμους σας. Καταπάτησες κάθε συμφωνία, τον κατακορόιδεψες. Και ύστερα από όλα αυτά τον έκανες να σ' αγαπήσει. Οι τελευταίες του λέξεις πριν πεθάνει, γιατί ήμουνα μπροστά. Για σένα ήτανε. Ήταν ένας άνθρωπος γεμάτος αγάπη και δεν έμαθες τίποτα από αυτό. Έμαθα πόσο πολλοί πατεράδες ζουνε μέσα στους γιους. Ένας βασιλιάς σαν και σένα έχει την πολιτική του έτοιμη για κάθε περίσταση. Το σπαθί σου. Έχει σπαθί. Πάρ' το σπαθί σου. Δικό σου είναι, Ερίκο. Μίλα το εσύ. Βγες έξω, πατέρα, σε παρακαλώ, βγες έξω. Δεν σε θέλω εδώ. Δεν μ' αρέσει και πολύ που είμαι εδώ. Ώστε η προσωποποιημένη βασιλική διαστροφή βρίσκει εμένα διεστραμμένο. Θα τα πω στη μάνα σου. Το τι θα χαρεί. Τα ξέρει, αυτή με έστειλε. Πόσο παιδί της μάνας σου είσαι λοιπόν. Έκανες 4 γιους και ποιον μετράς για δικό σου? Όχι το μικρό Ερίκο βέβαια. Όχι το Μακαρίτη τον αδελφό μου. Όχι, αυτό το απίστευτο μνημείο βλακείας και βρωμιάς. Όχι, όχι. Είναι πεθαμένος. Ας τον υμνήσουμε τότε. Ποιος μπορεί να ξεχάσει το μουχλιασμένο του χαμόγελο, τα πυθικίσια του μάτια, το κλούβιο μυαλό? Γιατί αυτόν? Γιατί αυτόν και όχι εμένα? Ήταν μεγαλύτερος, πρωτότοκος. Για το όνομα του Θεού, Ερίκο, είναι αυτός λόγος? Συμμάχησες με την Λεωνόρα. Δεν με φώναξες ποτέ. Δεν πρόφερες ποτέ το όνομά μου. Θα ερχόμουν τρέχοντας. Θα έκανα ό,τι και να είναι. Δεν φταίω εγώ, μην τα ρίχνεις εμένα. Μόνο εσένα ήθελα. Όχι, ήθελες το στέμα. Θέλεις το βασίλειό μου. Κράτα το βασίλειο σου. Αυτό κάνω. Και πάτω μαζί στον τάφο. Δοξάζω το Θεό που έχω κι άλλο γιο. Δοξάζω το Θεό που υπάρχει ο Ιωάννης. Και ποιο θα δοξάσουμε που υπάρχει ο Τζέφι? Δεν με μετράς και πολύ. Πολύ. Δεν σε μετράω καθόλου. Η παραμάνα μου έλεγε πως έχω τα χέρια σου. Θα ήθελα να είχα κάτι παραπάνω. Δες την πραγματικότητα, πατέρα. Δεν έχω τις πολεμικές αρετές του Ριχάρδου. Όμως ο Ριχάρδος σε πρόδωσε, όχι εγώ. Δεν έχω το... ξέρω εγώ τι είναι αυτό που βρίσκεις στον Ιωάννη, αλλά και αυτό σε πρόδωσε. Έχεις μόνο εμένα. Πιστεύεις ότι θα σε έκανα ποτέ βασιλιά? Θα με κάνεις βασιλιά γιατί μόνο εγώ σου μένω. Ο Ριχάρδος μου προσέφερε τη θέση του πρωθυπουργού.
Ρώτα τον γιατί. Φτάνει. Για να πείσω τον Ιωάννη να σε προδώσει. Δεν αμφιβάλλω ότι στην έκανε την προσφορά. Δεν αμφιβάλλω ότι προσπάθησες, αλλά και δεν αμφιβάλλω ότι ο Ιωάννης με αγαπάει. Σε βλέπει σαν ψητό στην πιατέλα. Όχι στο γιο σου. Λοιπόν, Ιωάννη. Δεν έγινε αυτό που νομίζεις. Τι νομίζω? Αυτό που είπε ο Τζέφρι. Εγώ δεν θα σε πρόδεινα ποτέ. Το ξέρω, είσαι καλό παιδί. Μπορώ να φύγω τώρα, παρακαλώ? Είναι αργά. Έπρεπε να είμαι στο κρεβάτι μου. Ηλίθιε. Εγώ τι έκανα πάλι? Δεν μπορούσες να περιμένεις, δεν μπορούσες να με εμπιστευτείς. Δικά σου ήταν όλα. Αυτό δεν μπορούσες να το πιστέψεις. Για δείτε τον πονεμένο πατέρα. Για ποιο νομίζεις ότι έφτιαξα το Βασίλειο? Για μένα? Ο μπαμπάς τα έκανε όλα για μένα? Και πότε θα είναι δικά μου, μπαμπά? Όταν σε θάψουμε? Είσαι κι εσύ σαν κι αυτούς, ύστερα απ' όλα όσα σου δώσα. Ξέρω πολύ καλά τι μου έδωσες. Η πλάτη μου το ξέρει. Βλέπεις, πατέρα, μόνο εγώ σου έμεινα. Όταν θα τραγουδάνε τη ζωή μου, ο σκοπός θα είναι πιο γλυκός από αυτόν που ακούω τώρα. Ερίκος Φιτς Έμπρες, ο πρώτος πλανταγενέτης βασιλιάς στα 21 του. Ο πιο άξιος στρατιώτης σε μια άξια εποχή. Οδήγησε τους άντρες του στη νίκη. Μοίρασε δικαιοσύνη όπου μπορούσε. Για 30 χρόνια διαφέντεψε μια χώρα πιο μεγάλη και από του Καρλομάγνου. Αγάπησε και παντρεύτηκε μια γυναίκα θρύλο. Τέτοια βασίλισσα δεν είχε δει ούτε η Αλεξάνδρεια, ούτε η Ρώμη, ούτε η Κάμελοτ. Του έκανε πολλά παιδιά, αλλά δεν του έκανε γιους. Ο βασιλιάς Ερίκος δεν είχε γιους. Είχε 3 περίεργα πλάσματα, αλλά τα αρνήθηκε. Δεν είσαστε δικοί μου. Δεν έχουμε καμιά σχέση. Σας αποκλειώνω. Κανείς σας δεν θα πάρει το στέμα. Δεν σας αφήνω τίποτα. Στα ανάθεμα και οι 3. Οι γη μου χαθήκανε. Έχασα τους γιους μου. Θα καταριώσαστε, Σας καταργέμαι κι εγώ. Στα ανάθεμα. Χαθήκανε οι γη μου. Έχασα τους γιους μου. Χριστέ μου. Όλους μου τους γιους. Απόψε. Λες και είναι σαρακοστή. Όταν ήμουν μικρή, τα Χριστούγεννα πάντα μπερδευόμουν. Οι Άγιοι τόποι είχαν 2 βασιλιάδες, το Θεό και το θείο μου το Ραϊμόντο. Και ποτέ δεν ήξερα ποιανού τα γενέθλια γιορτάζουμε. Ο Ερίκος δεν είναι εδώ. Ωραία. Έτσι μπορούμε να τα πούμε πίσω από την πλάτη του. Έχει βγει έξω και περπατάει. Με τέτοιο κρύο. Ούτε που θα το προσέξει. Τι έγινε? Δεν ξέρεις? Ήρθε εδώ. Στάθηκε για λίγο στη φωτιά και μετά ξανά φύγε. Θα χαιρόσουν αν έβλεπες πόσο βασανισμένο ήταν το πρόσωπό του. Ήσουν μια σκηνή με κρεβάτια και κουρτίνες και υπόθηκαν διάφορα. Α, ζεστό κρασί. Είχα ξεχάσει ότι άρεσε στον Ερίκο. Μπορώ να μείνω? Το δωμάτιο είναι τόσο δικό σου όσο και δικό μου. Διαμένουμε επισήμως στον πύργο και οι 2 μας. Ο Ερίκος μας έχει στριμώξει σαν τους φτωχούς. 3-3 τα κρεβάτια. Τον αγάπησες ποτέ? Πότε? Πριν από τον κατακλυσμό? Πριν από τη Ροζαμούνη. Αυτά είναι όλα προϊστορικά, αρνάκι μου. Δεν υπάρχουν γραψά στοιχεία ούτε επιζώντες. Υπάρχουν όμως ζωγραφιές. Ήταν πιο όμορφη από σένα. Α, πολύ πιο όμορφη. Τα μάτια της, αν τα βλέπες ένα ειδικό φως, έπαιρναν το χρώμα της βιολέτας και είχε φοβερά ίσια δόντια.
Αυτό είναι πάρα πολύ σπάνιο τα ίσια δόντια. Μπορεί να χαμογελούσε λίγο περισσότερο από όσο έπρεπε, αλλά μάσαγε σαν πραγματική κυρία. Τη μισείς ακόμα και τώρα? Όχι, αλλά τη μισούσα. Βλέπεις, πήρα τη θέση μου και αυτό ήταν πολύ σκληρό για μένα. Όπως και εσύ τώρα, αυτή ήταν στο κεφάλι του τραπεζιού του Ερίκου. Και αυτή είναι δικιά μου θέση. Γι' αυτό τη δηλητηρίασες? Διαδόσεις. Προσευχόμουν να πεθάνει και πέταξα από τη χαρά μου όταν έγινε. Αλλά ακόμα και η Κύρκη είχε κάποια όρια. Όχι, δεν δηλητηρίασε τη Ροζαμούντα. Μα γιατί δεν είσαι ευτυχισμένη? Ο Ερίκος θα σε κρατήσει. Θα πρέπει να είσαι πολύ πιο έξυπνη από μένα. Σου πάει το πράσινο. Να το φοράς πάντα. Το χρώμα της ζήλιας. Προσπαθώ να αισθανθώ ήκτο για σένα. Αλλά πάντα βγαίνει κάτι άλλο. Ήκτο γιατί? Τον αγαπάς τον Ερίκο. Αλλά αγαπάς και το βασιλιό του. Τον κοιτάζεις και βλέπεις πόλεις, κτήματα, σύνορα, φόρους. Εγώ βλέπω μόνο τον Ερίκο. Άφησέ μου τον. Τον άφησα εδώ και χρόνια. Δεν σ' αγγίζει τίποτα. Κι εγώ νόμιζα ότι θα μπορούσα να σε συγγενήσω. Αλήθεια έτσι ήσουν πάντα? Εδώ και χρόνια όταν ήμουν μικρή και σε λάτρευα. Έτσι ήσουν? Πιθανότατα. Παιδί μου, ξόφλησα. Και ήρθα να του δώσω ό,τι μου ζητήσει. Ξέρεις τι θα ήθελα για χριστουγεννιάτικο δώρο? Να σε δω να υποφέρεις. Αν αυτό θα σου δίνε χαρά. Μητέρα μου. Μητέρα μου. Τρέμεις, παιδί μου. Όχι. Κλάματα είναι αυτά που ακούω. Όχι, μαμά. Κράτα με σφιχτά και δεν θα σε αφήσω ποτέ από την αγκαλιά μου. Ο ουρανός είναι γεμάτος άστρα. Οι μάγοι πρέπει να είχαν πολύ καλά μάτια για να ξεχωρίσουν ένα καινούριο άστρο μέσα σε τόσα άλλα. Φαίνεσαι παγωμένος. Σου ζέστανα κρασί. Α, ναι, βέβαια. Πήγαινε τώρα στο δωμάτιό σου, Αλέης. Η χείρα μου θέλει να με δει. Άσε με να μείνω. Μην κοιμηθείς, δεν θα ρίξω. Ήρθε για να μάθει τα σχέδιά σου. Το ξέρω. Σε θέλει πίσω. Στα μαύρα μου γεράματα. Τα μαύρα σου γεράματα. Φαγωθείτε, δεν με νοιάζει. Είμαι ορφανή και δεν θα παντρευτώ ποτέ μου. Και η γυναίκα του εραστή μου έχει λεπίδες για δόντια. Και όλοι θα πεθάνουμε. Δεν έχουμε Ρωμαίους και Χριστιανούς, αλλά την αρένα. Αυτή την έχουμε. Είμαι πολύ περήφανη για αυτήν. Εγώ της έμαθα όλη τη ρητορική που ξέρει. Λοιπόν, ώστε με θέλεις πίσω. Έτσι νομίζει η Αλαή. Πιστεύει ότι η ανάγκη του να αγαπιέσαι δεν σταματάει ποτέ. Δεν έχει άδικο. Σε παρακολουθώ και σε θαυμάζω. Ύστερα από τόσα χρόνια είσαι ακόμα σαν καστρόπορτα που ανοίγει για τον καθένα. Στην ηλικία μου δεν υπάρχει και τόσο πολύ κίνηση πια. Πίνω στην αιώνια υγεία σου. Λοιπόν, αγαπητή μου σύζυγος, λέγε τι θέλεις. Ερίκο, τα έχουμε κάνει θάλασσα. Μάλλον. Χειρότερα δεν μπορούσαμε να τα κάνουμε. Είσαι σαν την κόλαση. Είναι που ξενυχτάω. Είναι πρισμένο το πρόσωπό μου. Πιθανό, δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι και αυτό το φυσικό του κρέμασμα. Είναι η ηλικία. Μόλις είδα το Ριχάρδο. Λαμπρός νέος. Λέει ότι μαλώσατε. Πάντα μαλώνουμε. Το έχει δημιουργηθεί η εντύπωση ότι σκοπεύεις να τους αποκληρώσεις. Νομίζω ότι θα καμφθώ και θα τους συγχωρέσω. Εσύ τι λες? Δεν με νοιάζει και πολύ. Ξέρεις, Ερίκο, αναρωτιέμαι αν με νοιάζει πια για τίποτα. Αναρωτιέμαι αν πεινάω από συνήθεια. Αναρωτιέμαι αν η πόθη μου είναι απλώς αναμνήσεις όπως τα πάθη στα ποίηματα. Λοιπόν, θα μπορούσα να σε ακούω να λες ψέματα επί ώρες. Ώστε πια δεν έχεις πόθος, Τι αριστούργημα. Είμαι τόσο κουρασμένη. Κοιμήσου τότε. Κοιμήσου και ονειρέψουμε στο ταψί με πατάτες. Ερίκο, σταμάτα. Ελεονόρα, ακόμα δεν άρχισα. Τι θέλεις λοιπόν, να κερδίσεις τη μάχη? Την κέρδισες, δικιά σου. Κι εγώ δικιά σου. Με ποιο τρόπο? Με όποιον τρόπο θέλεις. Θέλεις να σου υπογράψω, θα σου υπογράψω ό,τι και να είναι. Θες να δώσεις την ακουιτάνια στον Ιωάννη, δώσ' την στον Ιωάννη. Είναι δικιά σου, δικιά του, όποιανού θέλεις. Πάρ' Με τι αντάλλαγμα? Με τίποτα. Θέλω ησυχία μόνο. Θέλω να μπει ένα τέλος όλα αυτά, για όνομα του Θεού. Στείλε με πίσω στην Αγγλία, κλείδωσέ με. Πέτα το κλειδί και άφησε με μόνη μου. Σου ορκίζομαι, σου δίνω το λόγο της τιμής μου. Μπράβο. Για όνομα του Θεού, μα για όνομα του Θεού. Μήπως θέλεις ένα μαξιλαράκι, κάτι για τα πόδια σου, ένα σάλι? Η όρκη σου είναι βρισιά στα θεία. Ο λόγος της τιμής σου είναι κατάβα. Η υπογραφή σου είναι σπατάλι μελανιού. Σε εξευτελίζω να πάρει ο διάολος. Πρόσεχε με. Ελεονόρα, μη μου φυλάς το χέρι. Μην το κάνεις αυτό. Σαν κάθε σκεπτόμενον, κι εγώ θα ήθελα να πίστευα ότι υπήρχε. Δεν με νοιάζει πού και πώς. Κάποιος Θεός. Όχι από φόβο. Ο θάνατος είναι ευτυχία. Η ζωή είναι που με πονάει. Αλλά αν υπήρχε κάποιος Θεός, τότε κι εγώ θα ζούσα μέσα στη φαντασία του.
Όπως η Αντιγόνη του Σοφοκλή. Δεν θα ζούσα με αντιφάσεις. Θα ήταν όλα καθαρά μέσα μου. Δεν θα είχα λανθασμένα ή περιττά στοιχεία. Και τότε, Ερίκο, τότε θα είχα κάποιο νόημα. Θα ήμουν βασίλισσα του κόσμου και όχι ένα ζώο στο χάος. Πώς από εκεί που αρχίσαμε, πώς φτάσαμε σε αυτά τα Χριστούγεννα? Λίγο. Τι θα απογίνω τώρα? Για ψόφια γάτα έχεις πολύ μεγάλη περιέργεια. Αν θέλεις να μάθεις τα σχέδιά μου, ρώτα με. Μπορείς να κατακτήσεις την Κίνα, να κάψεις το Βατικανό, να γίνεις καλόγερος, κάνε ό,τι θέλεις. Το μόνο που θέλω εγώ είναι να χαρίσω τη γη στον Ιωάννη και να πάω να κοιμηθώ. Πολύ ευγενικό εκ μέρους, αλλά δεν μπορώ να το δεχτώ. Για το όνομα του Θεού, άνθρωπέ μου, έλα να τελειώνουμε. Θα υπογράψω με σάλιο, με μελάνι ή με αίμα. Να τελειώνουμε όμως. Να μην τελειώνουμε. Δεν νομίζω ότι θέλω να υπογράψεις τίποτα. Δεν θέλεις? Το τι μ' αρέσει να σε ενοχλώ, λοιπόν. Δεν θέλεις να δώσω τις επαρχίες μου στον Ιωάννη? Όχι. Α, δεν σ' αντέχω πως είσαι έτσι. Το ξέρω. Δεν θέλεις τον Ριχάρδο και δεν θέλεις και τον Ιωάννη. Το πιάσες. Ωραία, χτύπα, λέγε καθαρά, τι θέλεις? Καινούρια σύζυγο. Η αισθητική σου και η βαθιά σου γνώση της ποιήσης σε κάνουν να λατρεύεις την ομορφιά και την απλότητα. Τα ίδια πράγματα λατρεύω κι εγώ. Και λέω, κάτω ό,τι άσχημο και περιπεπλεγμένο, όπως η σχέση μας. Σε ρωτάω, υπάρχει τίποτα πιο όμορφο και πιο απλό από μια νέα σύζυγο? Ώστε πρόκειται να ακυρωθώ. Νομίζεις ότι θα με ακυρώσει ο Πάπας? Ο Πάπας μου χρωστάει το χρόνο του. Θα το κάνει. Βγαίνει η Ελεονόρα, μπαίνει η Αλεής. Γιατί? Γιατί? Λοιπόν, δεν έχει ξαναγίνει πιο ηλίθια ερώτηση από τότε που ο Κιάσαρας, βλέποντας το βρούτο με το ματωμένο σπαθί στο χέρι του, είπε «Και εσύ τέκνον βρούτε». Γιατί? Επιμένω στην ερώτησή μου. Γιατί? Μια νέα γυναίκα, αγαπητή μου σύζυγος, θα μου κάνει γιους. Θα έλεγα ότι είναι το μόνο πράγμα που έχεις αναφθονία. Θέλω ένα γιο. Δεν καταλαβαίνω. Θα μπορούσες να φτιάξεις στρατό ολόκληρο με τους γιους που σου έχουν κάνει οι διάφορες χωριατοπούλες. Πώς είναι? Έλα να μετρήσουμε μαζί τους μπάσταρδους. Όλη η γη μου είναι μπάσταρδη. Σκοπεύεις να το κάνεις λοιπόν? Μόλι μου την καρδιά. Η γη σου είναι κομμάτι από σένα. Σαν κρεατεωλιές και όγκοι, ναι. Τους Τους πετάω. εμίσαμε, είναι παιδιά μας. Το ξέρω και κοίτα τους. Ο Ερίκος. Ξυπασμένος, απατεώνας, αδύναμος και δειλός. Η μόνη πράξη πατριωτισμού που έκανε ποτέ ήταν να πεθάνει. Νομίζω ότι τον αγαπούσες περισσότερο από όλους. Τον αγαπούσα. Τον Τζέφρι, το αριστούργημα. Αυτός δεν είναι άνθρωπος, είναι μηχανή με γρανάζια και μοχλούς. Συμβαίνει στις καλύτερες οικογένειες. Ναι, αλλά όχι 4 φορές. Και μετά ο Ιωάννης. Δεν μου λες, η τελευταία του προδοσία δικιά σου ιδέα ήτανε? Όχι, πρέπει να πω ότι αυτό ήταν από τις δικές του ιδέες. Τον έπιανα να λέει ψέματα και σκεφτόμουν ότι είναι μικρός. Τον έπιανα να κάνει απάτες και έλεγα παιδάκι είναι. Και τον βλέπω να κλέβει και να σκοτώνει και να χτυπάει τους υπηρέτες μου. Και δεν είναι πια παιδί. Είναι ο άντρας που φτιάξαμε. Μην πας να μοιραστείς τον Ιωάννη μαζί μου, είναι δικό σου δημιούργημα. Και ο Ριχάρδος δικός σου. Πώς μπόρεσες και τον έστειλες στο Φίλιππο? Είχα δουλειά, ήμουν κουρασμένη. Είναι φίλοι. Λεωνόρα, ο Ριχάρδος ήταν ο καλύτερος, ο πιο δυνατός, ο πιο γενναίος, ο πιο όμορφος. Και τον άρπαξες από την κούνια. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Δεν θέλησες ποτέ να κάνεις τίποτα. Πού το ξέρεις? Μου τον πήρες. Μπορούσες να αντέξεις το χωρισμό από τον άντρα σου, αλλά όχι από το αγοράκι σου. Για ό,τι έκανα χθες εσύ. Με πέταξε από το κρεβάτι σου για χάρη του Ριχάρδου. Όχι πριν με πετάξεις εσύ από το δικό σου για χάρη της Ροζανίδης. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, μην τα παραπλοποιείς. Σε λάτρευα. Ποτέ. Ακόμα σε λατρεύω. Από όλα τα ψέματά σου αυτό είναι το πιο φοβερό. Το ξέρω. Γι' αυτό το φύλαξα τελευταίο. Αχ, Ερίκο, αγκάλιασέ με. Καταστρέψαμε ό,τι αγγίξαμε. Είναι το μόνο που δεν μπορεί να μας αρνηθεί κανείς. Και όλα αυτά για τη Ροζαμούντη? Όχι, έχεις δίκιο. Τα παραπλοποιούμε τα πράγματα. Αν μοιάζει με κάτι η ζωή, μοιάζει με χιονοστιβάδα. Να κατηγορήσεις τη μικρή νυφάδα του χιονιού που την αρχίζει. Να πεις ότι αυτή είναι η αιτία. Είναι τόσο ανόητο, όσο και αληθινό. Θυμάσαι όταν γνωριστήκαμε? Θυμάμαι ακόμα και το χρώμα κάλτης που φορούσες εκείνη τη στιγμή. Είχε τόσο ήλιο που μου θάμβωνε τα μάτια. Έβρεχε, αλλά δεν έχει σημασία. Ό,τι θυμάμαι, δεν είπαμε και πολλά. Σχεδόν τίποτα. Δεν είχα ξαναδεί τόση ομορφιά. Πλησίασα και σ' άγγιξα. Ήθελα να ξέρω πού βρήκα το θράσος να το κάνω. Στα μάτια μου. Σ' αγάπησα. Δεν θα ακυρωθεί ο γάμος. Είπα, δεν θα υπάρξει ακύρωση του γάμου. Όχι. Όχι. Φοβάμαι ότι πρέπει να μάθεις να ζεις χωρίς αυτήν. Καλά. Μια ιδέα ήταν. Ευτυχώς, δεν ήθελα να σε χάσω. Έτσι, από περιέργεια, σαν ένας σκεπτόμενος άνθρωπος σε έναν άλλο σκεπτόμενο άνθρωπο. Μπορείς να μου πεις, πώς θα με έχανες? Με βλέπεις ποτέ?
Είμαι ποτέ μαζί σου? Είμαι ποτέ κοντά σου? Είμαι ποτέ πουθενά αλλού, από κάπου αλλού? Η γεωγραφική σου θέση δεν είναι Πασχάλη. Σου γράφω ποτέ, σου στέλνω μηνύματα. Βλέπεις να ανεβαίνουν στον τάμεση μαούνες γεμάτες δώρα για σένα? Σε θυμάμαι ποτέ? Σε θυμάμαι εγώ. Δεν είσαι πια κομμάτι από μένα. Δεν υπάρχει καμιά επαφή μαζί μας. Πώς μπορείς να με χάσεις? Δεν νιώθεις τις αλυσίδες? Με ξέρεις αρκετά καλά ώστε να ξέρεις ότι τίποτα δεν μπορεί να με σταματήσει. Δεν χρειάζεται να σε σταματήσω. Μόνο να σε καθυστερήσω. Οι εχθροί σου έχουν φίλους στη Ρώμη. Θα σου πάρει χρόνια. Και λοιπόν, δεν σκούριασα ακόμα. Δεν φύρα να έχω χρόνια μπροστά μου. Πόσα χρόνια? Ας πούμε ότι σε καθυστερώ 1 χρόνο. Μπορώ να το κάνω, γίνεται. Και ας πούμε ότι ο πρώτος σου γιος πεθαίνει. Και ο δικός μας πέθανε, γίνεται. Και ας ξαναπούμε ότι μετά κάνεις κόρη. Και αυτό γίνεται. Πόσο χρονών θα έχει φτάσει ο μπαμπάς τότε? Τι είδους διεστραμμένα, ραχιτικά, ασπρουλιάρικα, υδροκέφαλα, μαραμένα τερατάκια θα σπείρεις? Πολύ γλυκό εκ μέρους σου να νοιάζεσαι. Και όταν πεθάνεις που είναι λυπηρών αλλά αναγκαίων, τι θα απογίνει η εύθραυστη ελαής και ο σταφιδιασμένος της πρίγκιπας? Δεν φαντάζεσαι ότι ο Ριχάρδος θα κάτσει να περιμένει να μεγαλώσει το εξάμβλωμά σου? Θα τον άφηνες να κάνει κάτι τέτοιο? Τον άφηνα? Θα τον έπαιρνα από το χέρι και θα τον πήγαινα στην κούνια. Δεν είσαι τόσο σκληρή. Μην ανησυχείς. Θα περιμένουμε να πεθάνεις πρώτα. Τι θέλεις, Ελεονόρα? Αυτό που θέλεις κι εσύ. Να δω το παιδί μου βασιλιά. Εσύ μπορείς να κάνεις κι άλλα παιδιά, εγώ δεν μπορώ. Νομίζεις ότι θέλω να χαθώ? Ένα γιο όλο και όλο έχω και εσύ θέλεις να τον σβήσεις. Και λες εμένα σκληρή? Για 10 χρόνια τώρα χαίρεσαι ότι μου λείπει εμένα και αγαπάς και μιαν άλλη. Και εγώ είμαι σκληρή? Μα αν σε κόβω κομματάκια, ο ίδιος ο Θεός θα έλεγε ότι δίκαια έπραξα. Ό,τι και να σου κάνω θα είναι και δίκαιο και πολύ λίγο. Δεν θα ζήσω πολύ ακόμα. Κάποια μέρα δεν θα προλάβω να φυλαχθώ και θα ψάχνουν στο Westminster το ζήτο βασιλεύς για κάποιον άλλο. Σε κετεύω. Άσε αυτός ο άλλος να είναι γιος μου. Βλέπεις να συγκινούν? Δεν έχω γιους. Έχεις περισσότερους από όσους χρειάζεσαι. Λοιπόν, ευχήσου μου καλή τύχη. Φεύγω. Πας στη Ρώμη? Ναι, εκεί τον έχουμε τον Πάπα. Δεν θα τολμήσεις? Θα να πες το αυτό το μεσημέρι και θα το πεις στην ουρά του αλόγου μου. Αγάπη μου, μετά το Πάσχα θα σε έχω ξεφορτωθεί. Άρχισε να μετράς τις μέρες που σου μένουνε. Αν πας στη Ρώμη θα ξεσηκωθούμε εναντίον σου. Θα ξεσηκωθείτε. Ποιοι? Ο Ριχάρδος, ο Τζέφρι, ο Ιωάννης και η Ελεονόρα της Ακουιτάνιας. Χα! Τη μέρα που θα συμμαχήσουν αυτές οι ηρωικές φυσιογνωμίες, τα γουρούνια θα βγάλουν φτερά και θα πετάνε. Τότε αύριο το πρωί θα έχουν γεμίσει οι κορφές των δέντρων χοιρινό. Δεν το καταλαβαίνεις? Για πρώτη φορά μας δίνεις έναν κοινό στόχο. Φύγε αύριο από τη χώρα και την έχασες. Όλοι σας. Μαζί, Και ο Φίλιππος θα έρθει και αυτός μαζί μας. Ναι, μου φαίνεται πως έχεις δίκιο. Τώρα, πώς σου φαίνεται το ταξίδι σου στη Ρώμη? Πραγματικά θα μου έκανες κάτι τέτοιο? Σε νίκησα, σε νίκησα, σε νίκησα, σε νίκησα! Λες να πάρω 1000 ακόλουθους στη Ρώμη ή είναι πολύ? Μπλαφάριζε, ψοφάω να σ' ακούω. Φουκαριάρικο. Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Φοβάμαι πως έκανες λάθος υπολογισμούς. Πώς, τι? Έπρεπε να μου πεις ψέματα. Έπρεπε να μου πεις, να μου υποσχεθείς ότι θα είσαι καλό κορίτσι όσο λείπω. Τότε θα είχα αφήσει τους γιους σου ελεύθερους. Τότε θα μπορούσαν να με πολεμήσουν. Δεν θα φυλάκισες ποτέ τους γιους σου εδώ. Γιατί όχι? Δεν θα τολμούσες ποτέ. Μα γιατί όχι? Τι με εμποδίζει να το κάνω? Ας τους να μείνουν για λίγο στη Σύνοδο. Τα απαγορεύω. Τα απαγορεύει. Λοιπόν, εγώ λέω να πάρω τους 1000 ακόλουθους. Τι με νοιάζει αν πούνε ότι κάνω φιγούρα? Μη με αφήσεις, Ερίκο, δεν έχω άλλα περιθώρια. Θα κάνω τα πάντα για να σε κρατήσω. Το λες σαν να το εννοείς. Ζήτησέ μου κάτι. Δεν μπορείς να μου δώσεις τίποτα πια. Για χρόνια τώρα δεν μπορείς. Ζήτησέ μου ό,τι θέλεις. Δεν υπάρχει τίποτα. Πήγαινε να πεθάνεις. Πρώτα εσύ, γέρο. Ελπίζω να είμαι μπροστά και να σε βλέπω. Φοβάσαι τόσο πολύ το θάνατο. Σκάω, δεν το βλέπεις? Θα σε σκοτώσω αν με αφήσεις. Θα προσπαθήσεις. Σταμάτα! Τι έγινε, μήπως σε πλήγωσα? Δεν είμαι καλά, δεν είμαι καλά. Θα ξεράσω. Η ζωή μιας οικογένειας δεν είναι πάντα και ρόδινη. Κάνει κρύο, κρυώνω. Δεν νιώθω τίποτα. Ερίκο, θα μπορούσαμε να ξαναρχίζαμε. Σήκω, ξημέρωσε. Ερίκο. Όταν ο βασιλιάς είναι ξύπνιος, κανείς δεν κοιμάται. Τι έγινε? Τα μαζεύουμε και φεύγουμε. Έχουμε πόλεμο.
Τι συμβαίνει? Καλά Χριστούγεννα. Ερίκο, τι έχεις? Τίποτα για μια φορά. Απίστευτο, δεν είναι? Πού ήσουν όλη τη νύχτα? Ετοίμαζα την ακολουθία μου. Στρατιώτες, μαγείρους, γραμματικούς, βαγόνια, κάρα, ρούχα, χρήματα, κότες, βαρέλια με κρασί, μπαχαρικά και υπότες. Όλη τη νύχτα τους μάζευα. Μα γιατί? Πάμε στη Ρώμη να δούμε τον Πάπα. Σ' αφόρησε πάλι. Όχι, θα με ελευθερώσει. Θα κηρύξω άκυρο το γάμο μου με την Ελεονόρα. Η χώρα θα σκανδαλιστεί όταν μάθει ότι ο γάμος μου αυτός δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Τι έγινε χτες το βράδυ αφού έφυγα? Αγκαλιαστήκαμε και φιληθήκαμε λιγάκι. Μην αστιεύεσαι. Και μετά της είπα ότι σ' αγαπάω και ότι θα παντρευτούμε. Θα παντρευτούμε. Θα μας παντρέψει ο ίδιος ο Πάπας. Κόλπο είναι πάλι. Κοίτα τους κάτω πως ετοιμάζονται. Η Ελεονόρα σ' αγαπάει, Ερίκο. Όχι, έλα, κοίτα τους. Θα βρει τρόπο να μας εμποδίσει. Πώς, δεν θα είναι εκεί. Την ξαναστέλνουμε στη φυλακή της μόλις ανοίξει ο αέρας. Κατά το μεσημέρι θα κατεβαίνει τον ποταμό. Και αν δεν μας εμποδίσει η Ελεονόρα θα το κάνει ο Ριχάρδος. Άστα αυτά σε μένα. Δεν θα του πολύ αρέσει που με χάνει. Έχασε κάτι πολύ παραπάνω από σένα. Τον φυλάκισα. Τι έκανες? Είναι κάτω στο κελάρι με τους αδερφούς του και με το κρασί. Οι βασιλικοί είναι ανίσκοι, παλιώνουν μαζί με το βασιλικό πορτό. Δεν είπες ακόμα το ναι. Τι θέλεις? Επίσημη πρόταση γάμου? Ορίστε, να γονατίσω μπροστά σου. Κοίταξε το καλό μου προφίλ. Είναι σ' όλα τα νομίσματα. Θλιμμένη αλαής. Θέλεις να παντρευτούμε? Δεν το πιστεύω. Γίνω η βασίλισσά μου. Δεν τολμούσα ποτέ να το ελπίσω. Όχι, εννοώ ότι πάντα το έλπιζα. Αλλά δεν περίμενα ποτέ ότι... Όχι. Θα αγαπάμε ο ένας τον άλλον και θα μου κάνεις γιους. Τα έχω μπερδέψει. Θα κάνουμε 5 γιους. Να τη φάμε την Ελεονόρα. Αν θέλεις θα βγάλω τον πρωτότοκο Λουδοβίκο. Λουδοβίκος ο πρώτος. Πώς φαίνεται για βασιλιάς της Αγγλίας? Ερίκο, δεν θα μπορέσεις ποτέ να τους βγάλεις. Τώρα με μπέρδευσες. Ποιους να βγάλω? Τους γιους σου. Τους έριξες στη φυλακή και πρέπει να τους κρατήσεις εκεί για πάντα. Γιατί? Αν είναι ελεύθεροι όταν πεθάνεις, τότε εγώ θα πάω στη φυλακή. Είσαι μοναστήρι. Δεν με νοιάζει ποιο τα δυο. Το κελί είναι πάντα κελί. Αλλά τι θα γίνει το παιδί μου? Άσε με αυτό το παιδί πια, ακόμα δεν γεννήθηκε. Αν είναι ελεύθεροι θα το σκοτώσουν. Εγώ θα είμαι ζωντανή και θα το δω. Και δεν θέλω να δω σκοτωμένα τα παιδιά μου. Δεν θέτεις εσύ όρους, εγώ θέτω. Όχι αυτή τη φορά. Ή τους κρατάς κλεισμένους για πάντα, ή βρες άλλη χείρα για τον εαυτό σου. Εγώ δεν σου κάνω. Ξέρεις τι μου ζητάς? Φυλάκιση στη βασίλισσά σου. Αλλά τα παιδιά μου πώς μπορώ? Δικό σου το πρόβλημα. Εσύ δεν έχεις παιδιά. Ούτε και πρόκειται. Μα είναι παιδιά μου! Να μισώ τα παιδιά σου. Δεν είμαι εγώ που ζητάω καινούρια διαδοχή στο θρόνο. Αν τη θέλεις, αυτό είναι το τίμημα που πρέπει να πληρώσεις. Θα έρθεις στη Ρώμη αν το πω εγώ. Θα με παντρευτείς αν το πω εγώ. Η δική μου όρη είναι η μόνη όρη. Η δυσκολία βλέπεις είναι... Η δυσκολία είναι ότι έχεις δίκιο. Είναι απίστευτο. Κάθε φορά που διαβάζω την Μύδια σκέφτομαι... Όχι, είναι γελίο. Τα ψάρια τρώνε τα μικρά τους και αλεπούδες, αλλά όχι εμείς. Κι όμως το έκανε. Θα πρέπει να ήταν τρελή η Μύδια, δεν νομίζεις? Πρέπει να ήταν τρελή. Ερίκο, πας κάτω. Ναι, πάω κάτω. Να τους ελευθερώσεις ή να τους φυλακίσεις για πάντα? Θα μπορούσες εσύ να πεις ένα παιδί σου είδες τον ήλιο για τελευταία φορά? Μπορείς να το κάνεις, Ερίκο? Θα ήμουν αρχιμπάσταρδος αν μπορούσα. Πρέπει να ξέρω. Μπορείς? Θα πρέπει να μπορέσω. Έτσι δεν είναι? Είναι να μιστάξει όταν βάζεις την κάνουλα. Ορίστε. Είχα έναν αλκοολικό δάσκαλο των Λατινικών. Δώσε μου το ποτήρι σου. Που μου έμαθε ότι ήξερε. Δεν θα δω και πάρα πολλά αυτά. Δεν βρίσκω λόγο γιατί να μην μεθύσω. Στη θέση σου θα ανησυχούσα. Με ξέρεις. Δώσε μου το ποτήρι. Ορίστε. Ανησυχώ πάντα για λάθος πράγματα. Δεν καταλαβαίνεις τι πρόκειται να συμβεί. Όχι. Ούτε και εσύ άλλωστε. Η μεγάλη διάνοια της οικογένειας. Μόνο εγώ σου μείνα μπαμπά. Εδώ είμαι. Εδώ είσαι. Όχι για πολύ. Λες να βγούμε? Όχι. Θα κατέβουμε ακόμα. Το κάστρο στη Μοντρέιβη έχει 1200 πόδια βαθιά.
Εγώ εκεί θα μας έβαζα. Εγώ στη θέση του πατέρα δεν είμαι καθόλου βέβαιος αν θα μας κρατούσα καν. Δεν κρατάς τους εχμαλώτους. Όχι. Οι πόρτες των φυλακών ανοίγουν και από τις δυο μεριές. Ενώ οι κάσες δεν έχουν μεντεσέδες. Καλά, σε ξέρω εσένα. Θέλεις να με κάνεις να αποκλειθώ. Ιωάννη, δεν με αφορά καθόλου αν τα βρακιά σου είναι βρεγμένα ή όχι. Νομίζω ότι θα πεθάνω σήμερα και με έχει κόψει κρύος υδρότας, Ιωάννη. Κρύος υδρότας. Έχουμε φίλους. Πες έναν. Κάποιος θα μας σώσει. Δεν μπορώ να φανταστώ ποιος και γιατί. Δεν θα με δει να παρακαλάω. Αυτή την ευχαρίστηση δεν θα του τη δώσω ποτέ. Η βλακεία της υποσύνης. Λες και μετράει πως πέφτει κανείς όταν τσακίζεται. Μετράει όταν το πέσιμο είναι το μόνο που σου μένει. Δεν μπορούμε να φύγουμε ή να κρυφτούμε. Μόνο μέσα στα βαρέλια. Φεύγω στις 11 και ήρθα να σας αποχαιρετήσω. Ο Ερίκος το ξέρει ότι είσαι εδώ, μητέρα. Η Βασίλισσα έχει ακόμα μερικά προνόμια. Σας έφερα πρωινό. Δεν πεινάω. Τι σκοπεύει να κάνει? Θα μας κρατήσει εδώ μέσα. Φάτε κάτι πρώτα. Μητέρα, για όνομα του Θεού. Φάτε! Μαχαίρια και μικρά σπαθιά. Μπράβο, Ελεονόρα. Πόσοι φρούοι είναι απ' έξω? Μόνο ένας. Στην αυλή και στις πύλες. Οργανώνουν την ακολουθία του Ερίκου. Χάος. Ούτε θα σας προσέξει κανείς. Θα πάμε στο Πουατιέ. Θα το καταλάβει, αλλά όταν έρθει θα τον περιμένουμε με ένα ολόκληρο στρατό πίσω μας. Εσείς οι δυο να είστε κοντά μου και όταν πω τρέξτε, τρέξτε σαν τρελή. Γιατί να τρέξουμε? Νομίζω ότι είναι καλύτερα να μείνουμε εδώ. Εδώ. Ώσπου να έρθει ο Ερίκος. Θα έρθει, μητέρα, έτσι δεν είναι? Και θα έρθει μόνος του. Ριχάρδε, είμαστε τρεις και είναι ένας. Νομίζεις ότι θα τα καταφέρνουμε? Εγώ θα τα θαλάσσωνα. Σκοτώστε τον εσείς και εγώ θα βλέπω. Μαζί και οι τρεις. Πρέπει και οι τρεις μας να το κάνουμε. Θέλω να είμαστε όλοι υπεύθυνοι. Μην τον ακούτε. Πάρτε τα μαχαίρια και τρέξτε. Και να χάσουμε τέτοια ευκαιρία. Φύγετε. Εγώ και ο Ιωάννης θα είμαστε πίσω από την πόρτα. Εσύ, Ριχάρδε, θα θέλεις να το κάνεις πρόσωπο με πρόσωπο. Και εσύ, αγαπημένη μου μαμά, τυχερό κορίτσι, θα απολαύσεις το πανηγύρι. Η μητέρα σου ψάχνει να βρει κάτι που να μπορεί να σε περιγράψει. Αν η γλώσσα μας έχει τέτοια φοβερή λέξη. Α, για στάσου λίγο, για στάσου. Αρκετά με κατηγόρησες. Φτάνει. Εσύ έφερες τα μαχαιράκια. Εσύ μας τα κουβάλισες εδώ κάτω. Μη μου λες τώρα ότι δεν έχεις κάτι τέτοιο στο μυαλό σου. Στο λέω, το αρνούμε. Ορκίσου σε κάτι. Περιμένω να ακούσω τι θεωρείς εσύ ιερό και όσιο. Πού πας? Να πάρω ανάσα. Μητέρα, άφησε την, Ριχάρδε. Μα θα του τα πει. Δεν πρόκειται να του πει τίποτα. Νομίζεις ότι θα αφήσω να γίνει κάτι τέτοιο? Να σου πω την αλήθεια, μητέρα. Βρίσκω τη θέση σου λίγο μειονεκτική. Αν μας μαρτυρήσεις, θα έχουμε ένα κύμα εκτελέσεων. Και αυτό δεν το θέλεις. Δεν θέλεις να χάσεις κανέναν από εμάς. Ούτε και εμένα ακόμα. Είσαι έξυπνος, αλλά δεν ξέρω αν έχεις δίκιο. Κυρία, με βλέπετε πως έχει κατάσταση. Είσαστε σε αδιέξοδο. Αν τον προειδοποιήσετε, αυτό σημαίνει το τέλος μας. Αν δεν τον προειδοποιήσετε, αυτό σημαίνει το τέλος του. Είναι πολύ απλό. Φύλακα, Έλα, αγάπη μου, ξαναφώναξα, αλλά λιγουλάκι πιο δυνατά. θα πω να σας πάρουν τα μαχαίρια. Και θα μας καταδικάσει να πάμε στην Ποτρέιχ 200 πόδια μέσα στη γη. Φύγετε τότε, δραπετεύστε. Έχετε ακόμα καιρό. Όχι. Ο Τζέφρι έχει δει και θα μείνουμε. Και εσύ? Ω, Ριχάρδε. Εσύ και τα άδεια σου τα Δεν είσαι δολοφόνος. Ξανακοίταμε. Δεν είσαι. Είσαι ο Ριχάρδος μου και μ' αγαπάς. Να το κάνω μάκια όπου πόνεσαι. Έλα στην αγκαλιά μου. Είσαι πιο όμορφη από ποτέ. Το κακό γίνεται όμορφο όταν είναι απόλυτα αγνό. Και εσύ είσαι τόσο φοβερή ώστε γίνεσαι πανέμορφη. Στέκεσαι εκεί με την γλυκιά μορφή Αγίας, ενώ μας έφερες τα μαχαίρια για να κάνουμε τις βρωμοδουλειές σου. Δεν είναι αλήθεια. Τα έφερες ή δεν τα έφερες? Όχι γι' αυτό. Πάρε αυτό το μαχαίρι. Το θες νεκρό? Κάνω μόνη σου. Είσαι ένα διαστραμμένο ζώο. Διεστραμμένο, μαμά. Για πες μου εσύ τι είναι φυσιολογικό. Μου, τι θα την κάνουμε τη μαμά? Υπάρχουν πολλά δεινά που μπορεί να συμβούν. Προσοχή, προσοχή. Ιωάννης, και στο δίσκο. Χρειάζεται φως. Ό,τι κάνουμε στις σκοτεινές φυλακές χρειάζεται τους ίσκιους της ημέρας. Άναψε τα κεριά, Λαΐς. Τα έκαψα από το παρεκκλήσι. Ο Χριστούλης δεν θα μου αρνηθεί και ο παπάς είναι υπαλληλός μου. Χάλια είσαι. Και εσύ. Μου λείπει ύπνος. Σε λίγο όλοι θα μπορέσουμε να ξεκουραστούμε. Α, μάλιστα. Είναι πολύ καλύτερα έτσι. Με τα κεριά αναμένα. Η φυλακή είναι φωτεινή και καθαρή, σαν ένα γλυκό πρωινό. Να πάρω το δίσκο με το πρόγευμα. Όχι ακόμα. Κρύωσε.
Μ' αρέσει κρύο. Λοιπόν, για να δούμε ποια είναι η απάντηση. Μπορώ ποτέ να σας βγάλω? Τι θες από μας? Πρέπει να είσαι τρελός. Γιατί ήρθες εδώ? Γιατί να πάει ο διάολος, γιατί? Νομίζεις ότι θέλω να σας έχω φυλακισμένους? Δεν μπορείς να κάνεις αλλιώς. Δεν μπορείς να μ' αφήσεις. Το ξέρεις ότι δεν μπορείς. Δεν θα σταματήσω ποτέ. Ούτε εγώ. Το μόνο που μας μένει είναι να πολεμήσουμε. Ούτε καν αυτό. Με τι θα με πολεμήσεις? Παιδιά μου, στο παρελθόν πήγαινα και ερχόμουν και σας αγάπαγα όποτε με βόλευε. Ποτέ δεν σας φρόντισα, ποτέ δεν σας ζέστανα, ποτέ δεν σας έπλυνα και ποτέ δεν σας τάισα. Αλλά σήμερα ένιωσα τόση αγάπη για καθέναν από εσάς, ώστε σας έφερα πρωινό. Μητέρα. Άστι να τελειώσει. Να το πρόγευμα των γιών σου, Ερίκο. Νόμιζα ότι δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς, αλλά πάλι έκανα λάθος. Λεβέντες έχω για παιδιά. 3 μεγάλους πολεμιστές. Ποιος θα χτύπαγε πρώτος? Πώς θα με μοιραζόσαστε? Να. Πάρε, εσύ μας ανάγκασες. Μη σταματάτε τώρα. Είσαστε πονιάδες, δεν είσαστε? Γιατί εγώ είμαι. Εγώ μπορώ να το κάνω. Έλα Τζέφρι. Πάρε μαχαίρι. Και εσύ Ριχάρντ, έλα. Τι περιμένεις? Όρμα μου. Δεν μπορώ. Είσαι ή δεν είσαι ο Ριχάρδος? Ναι, αλλά εσύ είσαι ο Ερίκος. Παρακαλώ, δεν μπορούμε να σταματήσουμε τώρα. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Μπαμπά, σε παρακαλώ δέξουμε. Δεν μπορούμε να προσπαθήσουμε ξανά. Ξανά. Όπως κάναμε πάντα. Ναι, όπως κάναμε πάντα. Μπαμπά. Παπά, σκότωσε τους όλους. Εσύ είσαι ο βασιλιάς. Δίκασες και έβγαλες απόφαση. Ξέρεις εσύ πώς θα το κάνεις. Ξέρω και πάρα πολύ καλά. Τη Δευτέρα θα ανεμίζουνε μαζί με την μπουγάδα. Τα χριστουγεννιάτικα δέντρα θα είναι γεμάτα από κρεμασμένους πρίγκιπες. Γιατί να περιμένεις? Είναι φωνιάδες, δεν είναι? Είναι ένοχες χάρτης προδοσίας, δεν είναι? Εσύ τους έδωσες τη ζωή. Πάρτι τους. Ποιος θα με κατηγορήσει? Εγώ είμαι ο βασιλιάς και λέω ότι είναι δίκαιο. Λοιπόν, εγώ ο Ερίκος, ελέω βασιλεύς των Άγγλων, αυτέντης της Σκωτίας, Ιρλανδίας και Ουαλίας, κόμις του Ανζού, της Βρετάνης και της Νορμανδίας, του Μεν, της Γασκόνης και της Ακουιτάνιας. Σας καταδικάζω σε θάνατο. Εν συνόν, Χριστούγεννα του Σωτηρίου έτους 1183. Όχι. Όχι, δεν ήθελα κάτι τέτοιο. Τα παιδιά είναι ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Φύγετε. Ξοφήσα. Τελείωσα μαζί σας. Να μην σας ξαναδώ. Τα παραχαϊδεύεις. Θα τα κακομάθεις τα παιδιά μου. Μπορούσα να το κάνω, Ελεονόρα. Ποιος πίστεψε ότι θα το κάνει? Εγώ. Τους έσωσες λοιπόν, Ελεονόρα. Τα κατάφερες. Εγώ? Για χάρη σου είναι ελεύθερη. Το ξέρεις ότι θα τον σκοτώσουν τον Ερίκο κάποτε. Κάποτε. Πάντα κερδίζεις, μητερούλα. Όλα εκτός από το βραβείο. Ερίκο, έλα να ξεκουραστείς. Δεν θέλω γυναίκες στη ζωή μου. Είσαι κουρασμένος. Είχα κυριεύσει την Ευρώπη. Όλη την Ευρώπη. Είχα γυναίκες στη ζωή μου. Θα σου ζεστάνω λίγο κρασί. Σου κατάστρεψα τον κόσμο σου, ηλίθιο πλάσμα. Και εσύ στέκεσαι εκεί στάζοντας μέλι. Δεν θα καταλάβω ποτέ. Πολύ συγκινητικό. Για χάρη μου γίνεται. Για χάρη σου. Άσε μας μόνους, Αλαΐς. Φύγε. Όταν με ζητήσεις θα με βρεις να περιμένω. Για χάρη σου. Αρκετά έκανα για χάρη σου. Έπρεπε να σε είχα σκοτώσει εδώ και χρόνια. Κάνε το τώρα, δεν βλέπει κανείς. Χαράμισα περιουσίες και ζωές, τα πάντα και όλα αυτά γιατί? Αυτό το λάκκο με τα φίδια. Εκπληκτικός είμαι. Αυτό είναι το έργο της ζωής μου. Οι φιλοδοξίες μου. Γυρεύεις σύκτο? Όχι από σένα, όχι. Εσύ με έριξες εδώ μέσα. Εσύ με έκανες να κάνω όλα αυτά τα τρελά, μου ρίξες το αίμα. Ο καθένας κουβαλάει το φορτίο του. Μην το ρίχνεις στη δικιά μου πλάτη. Έκανες ό,τι έκανες και μόνο ο εαυτός σου έκανε να το κάνεις. Πάρ' το και φορτώσου το λοιπόν. Εγώ μπορώ. Εγώ έμαθα να χάνω. Να χάνεις εσύ. Εσύ χαμένη. Εγώ έχασα, όχι εσύ. Εγώ έμεινα με τίποτα. Ώστε έχασες το έργο της ζωής σου. Οι επαρχίες δεν μετράνε.
Η γη είναι μόνο χώμα. Εγώ έχασα εσένα και δεν θα σε ξανά έχω ποτέ. Δεν υπόφερες εσύ. Με είπες σαν τις δικές σου, εγώ γελάω. Αυτό κάνω μια ζωή. Αν εσύ τσακίστηκες, είναι γιατί σπάς εύκολα. Είσαι το μόνο πράγμα που αγάπησα. Εσύ δεν ξέρεις τι είναι το τίποτα. Θέλω να πεθάνω. Όχι, δεν θέλεις. Θέλω να πεθάνω. Θα σε κρατήσω εγώ. Θέλω να πεθάνω. Για το όνομα του Θεού, πάψε να το λες αυτό πια. Είναι φοβερό. Άσε με να κάνω κάτι. Φερίκο, θέλω να πεθάνω. Θα πεθάνεις κάποτε. Περίμενε και θα γίνει. Ναι, θα γίνει. Είμαστε στα υπόγεια και γυρίζει στη φυλακή και η ζωή μου πήγε στράφη. Και χάσαμε ο ένας τον άλλον και εσύ χαμογελάς. Έτσι δείχνω την απελπισία μου. Το μόνο πράγμα που δεν υπάρχει στη ζωή είναι η ελπίδα. Έχουμε ο ένας τον άλλον. Για μένα αυτό είναι ελπίδα. Είμαστε θηρία της ζούγκλα, Φερίκο. Και το σκοτάδι είναι τριγύρω μας. Βλέπεις τα μάτια τους που μας κοιτούν από τις γωνίες. Και τα θηρία βλέπουν τα δικά μας μάτια. Μπορώ να τα βάλω με όποιον και με ό,τι να είναι. Εσύ. Τι κουτί που θα ήμουν αν δεν σ' είχα αγαπήσει. Έλα. Θα σε πάω στο πλοίο σου. Τόσο γρήγορα? Υπάρχουν πάντα και οι γιορτές του Πάσχα. Θα με βγάλεις για το Πάσχα? Με την Ανάσταση μπορείς να με ξανατσακίσεις. Μπορεί να τα καταφέρω αυτή τη φορά. Μπορεί και όχι. Πάμε. Δεν θέλω να αργήσω. Θα χάσω την παλήρια. Ξέρεις, ελπίζω να μην πεθάνουμε ποτέ. Κι εγώ. Τι λες? Θα τα καταφέρουμε. Ακούσατε το έργο του James Goldman, το Λιοντάρι του χειμώνα, σε μετάφραση του Δημήτρη Μαλαβέτα. Έπαιξαν με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί: Άννα Γεραλή, την Αλαΐδα, Κώστας Καστανάς, τον Ερίκο, Κώστας Αθανασόπουλος, τον Ιωάννη, Γιώργος Κιμούλης, τον Τζέφρι, Δάνης Κατρανίδης, τον Ριχάρδο, Μαρία Σκούντζου, την Ελεονόρα, Αλέξανδρος Αντωνόπουλος, τον Φίλιππο. Η μουσική επιμέλεια ήταν του Πλάτωνα Ανδριτσάκη. Η επιμέλεια ήχων της Δόμνας Ακατογλίδου. Η τεχνική επιμέλεια του Δημήτρη Πουλόπουλου. Και η σκηνοθεσία του Δημήτρη Μαλαβέτα.